Η Akko είναι γνωστή για τα πληκτρολογιά της. Μπορεί όμως να προσφέρει την ίδια αξία σε ποντίκια και ακουστικά. Έχει δηλωθεί στην αγορά των πληκτρολογίων και τώρα επεκτείνει την γκάμα της με headset και ποντίκι. Και το ποντίκι είναι πολύ δυνατό, έτσι να σου πω. Μιλάμε για το Akko Nest Mouse και το Akko GH300. Το ποντίκι έχει τεχνικά χαρακτηριστικά που ανταγωνίζονται πολύ ακριβά μοντέλα και τα ακουστικά είναι μια πολύ καλή budget επιλογή. Το hardware γενικά είναι αξιόλογο. Χωλένει λίγο στο software, αλλά πάμε να στα πω με λεπτομέρειες. 49 γραμμάρια ακριβώς όπως το δίνει ο κατασκευαστής. Μπράβο τους, έβγε. Επειδή είναι πάρα πολύ ελαφρύ, η κίνηση είναι ελαφριά και στιβαρή. Στο δικό μου το μεγάλο χέρι είναι αρκετά άνετο, θα έλεγα. Σε όλα τα grips λογικά θα βολέψει. Πάμε να κάνουμε και ένα sound test να δούμε τα clicks. Πάρα πολύ στιβαρό, πατάω με αρκετή δύναμη και δεν το ακούω να κάνει κράτς. Πολύ στιβαρό, μπράβο. Σε αυτά τα χαρακτηριστικά πάμε στην κατηγορία των 150 ευρώ από ό,τι είδα. Βλέπω κάποια Keychron, Red Dragon, Cougar κλπ. Που πλησιάζουν τα specs, αλλά δεν είναι ας πούμε 8000 polling rate, δεν είναι τόσο ελαφριά. Δεν έχουν πάνω το Dual Nordic chip που έχει το chip και εδώ και στο receiver του. Είναι πολλά τα έξτρα που έχει αυτό το ποντίκι και το κάνει πάρα πολύ δελεαστική προσφορά. Από μένα είναι ναι, αξίζει να το τσεκάρεις. Ακουστικά Akko GH300. Φοβερή ιδέα. Έχουν packaging βάσει ακουστικό. Μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραία ιδέα. Πολύ μου άρεσε αυτό. Για τόσο φθηνό ακουστικό, πολύ premium το καλώδιο. Μπράβο. Αποσπόμενο μικρόφωνο, τεράστιο μπράβο σε αυτό. Είτε θέλεις Type-A, είτε θέλεις Type-C. 2 σε ένα dongle. Πάμε να δούμε την ποιότητα κατασκευής και το design. Δες εδώ τώρα πόσο όμορφο είναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ το design του. Μαύρο μόβ εννοείται τα χρώματά μας. Μέταλλο. Δεν το περίμενα σε 50 ευρώ, 40-50 ευρώ ακουστικό. Αρκετά εύκαμπτο, αλλά μέχρι εκεί, όχι παραπάνω, γιατί εδώ είναι πλαστικά full. Εδώ πέρα είναι λίγο κούφιο. Αλλά λογικά κάπου πρέπει να το κρατήσουν budget, οπότε θα κόψουν στα υλικά. Δεν το περίμενα τόσο καλή ποιότητα για αυτή την τιμή. Δεν μου αρέσουν τα μαξιλαράκια όμως. Θα τα ήθελα λίγο πιο φουσκωτά, θα το πω σε εισαγωγικά. Γιατί τα βλέπω έτσι λίγο πολύ λεπτούλικα. Εδώ το headband είναι δερματίνη. Μέσα εδώ βλέπουμε είναι αρκετά μαλακό. Το θέμα είναι να κρατήσει η δερματίνη να είναι καλής ποιότητας και να κρατήσει να μην ξεφλουδίσει. Αυτό θέλω σε βάθος χρόνου να δω. Τώρα κάνουμε το τεστ πόσο άνετα είναι. Προσαρμόζονται, γιατί τώρα τα έβαλα και ήταν μικρά, προσαρμόζονται, εντάξει, γιατί πήγα να κράξω, εντάξει, να είναι σφιχτά στο κεφάλι. Κάπου έπρεπε να κόψουν και να βάλουν καλύτερα μαξιλαράκια και να είναι πιο άνετα. Δεν είναι χάλια, αλλά δεν είναι και το πιο άνετο headset που έχω δοκιμάσει, ας πούμε. Συγκεκριμένο τρόπο κουμπώνει το μικρόφωνο. Είπε Power Mode, Adapter Mode, Connected. Ουσιαστικά μας λέει ότι δεν είμαστε στο Bluetooth, είμαστε στο adapter. Έχει φωνητική τέτοιο, δεν το περίμενα. Μπράβο, πολύ μου άρεσε αυτό. Χωρίς να κάνω εγκατάσταση κάτι στο PC, αναγνώρισε κατευθείαν ότι είναι τα Akko GH300. Λοιπόν, αυτό εδώ, ωραία ιδέα. Καταλαβαίνω γιατί το κάνανε, αλλά δεν δουλεύει. Κατευθείαν το τογκλάκι με Type-C και θα δουλεύει πολύ καλύτερα, παιδιά. Δεν κάνει αυτό. Έβαλα και λίγο έτσι rap μουσική με μπάσο, έβαλα και System of Down, έβαλα και το Dark Souls 3 το κομμάτι, έβαλα διάφορα, τέλος πάντων έβαλα Clear Obscure. Είναι passable, μια χαρά είναι ο ήχος, δεν είναι κάτι wow, IEMs δεν θα είναι προφανώς, αλλά για αυτά τα λεφτά είναι ok, Απλά το μόνο λάθος είναι αυτό το τογκλάκι. Μην το χρησιμοποιήσεις, βάζει Type-C κατευθείαν το πάρεις. Ωραία φίλε, στο game ακούγεται τέλειο ρε. Πω, τι ήχο έχει ρε. Ωραίο είναι ρε. Μ' αρέσει. Τι ήταν αυτό τώρα, έπαιξε Arc Raiders. Καλά, εντάξει, ο ήχος του Arc Raiders είναι παράνοια, μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι εξαιρετικός και τα ακουστικά κάναν τρελή δουλειά. Είμαι με ασύρματο, με Type-C και δούλεψε εξαιρετικά, παιδιά, πάρα πολύ καλό. Έχω ενθουσιαστεί. Πολύ καλό, μπράβο, έβγε. Δεν είναι τέλεια, αλλά ξαναλέω για 20η φορά σε αυτή τη τιμή μια χαρά είναι. Αν δεν είσαι audiophile, μια χαρά είναι τα ακουστικά. Αυτό τώρα είναι το μικρόφωνο, δεν ξέρω αν ακούγεται καλά ή άσχημα, θα το δω στο edit και εδώ στις ρυθμίσεις τα... είπαμε, έχουμε δεινόσαυρο, έχουμε μία πάπια, έχουμε ένα παιδί και έχουμε τη Σάλη. Hello, oh my god, I'm so nice. Τώρα έχω βάλει τέρμα το noise reduction, για να δούμε στο PC δίπλα. Noise reduction είναι κλειστό. Noise reduction ανοιχτό.
Εντελώς παραδόξως, το software του headset είναι εξαιρετικό. Μπορείς να προσθέσεις και τα δικά σου, π.χ. τα ηχεία μου, τα Edifier τα έχω βάλει και μπορώ να κάνω βασικές ρυθμίσεις, αυξομοίωση ήχου, πόσα bit θέλω να είναι το μηχάνημα, να βλέπω το firmware. Αυτό για 50 ευρώ είναι καλό. Actually καλό. Κάτσε λίγο. Στα αντίστοιχα specs με noise cancelling μικρόφωνα, για παράδειγμα, βλέπεις τις Razer και τις HyperX, τα οποία είναι στα 60-70 ευρώ, οπότε το κάνει μια καλή πρόταση και αυτό εναλλακτική στα μεγάλα τα brands. Και είναι η Akko, έτσι. Η εξυπηρέτησή τους μέχρι στιγμής για εμένα ήταν εξαιρετική, δεν είχα κανένα πρόβλημα, έχω αγοράσει πολλά προϊόντα τους, οπότε για εμένα στα 50 ευρώ είναι μια πολύ τίμια επιλογή. Τσεκαρέ του. Όλα τα links στην περιγραφή. Ένα μείον που θα πω και πρέπει να το πω και θα το λέω συνέχεια είναι ότι η Akko γενικά έχει θέμα με το software. Εκεί χωλένουν αυτοί. Είναι πάρα πολύ δυνατοί στο hardware, κάνουν ωραία δουλειά, αλλά χωλένουν στο software. Δεν είναι η ιδανική έτσι, προσέγγιση και δεν επενδύουν στο software τόσο πολύ όπως θα έπρεπε. Γιατί ας πούμε τώρα έχει άλλο software για το ποντίκι, άλλο πρόγραμμα για το headset, άλλο πρόγραμμα για το keyboard τους. Ενώ θα μπορούσαν να έχουν ένα hub και να τα έχουν όλα σε ένα μέρος και να είναι και καλό. Και τα δύο βγαίνουν σε λευκό και μαύρο χρώμα. Και σε αυτό το σημείο, αν θες να βοηθήσεις το κανάλι, πες μου στα σχόλια ποιο θα διάλεγες, λευκό ή μαύρο. Και αν θες ένα εξαιρετικό value for money Hall Effect πληκτρολόγιο, πάτα εδώ και δες το review μου. Τα λέμε στα στριμάκια μας. Bye.